Μπορείτε να μας πείτε με λίγα λόγια ποιο είναι το επάγγελμά σας και τι περιλαμβάνει η καθημερινότητά σας? Το επάγγελμά μου είναι αστυνομικός. Είμαι υπαστυνόμος εν ενεργεία. Περιλαμβάνει πρόληψη και καταστολή της εγκληματικότητας. Ελέγχους σε ύποπτα άτομα. Πώς αποφασίσατε να ακολουθήσετε αυτό το επάγγελμα? Ευτυχώς το πρώτο έναυσμα που έλαβα ήταν όταν ήμουν πολύ μικρός, σε ηλικία 5 ετών. Είδα κάποιους αστυνομικούς στη χώρα που γεννήθηκα, στην Ολλανδία. Ήταν έφηποι, τους ερωτεύτηκα και από τότε έγινε όνειρο ζωής, το οποίο έγινε πραγματικότητα ευτυχώς. Τι είδους εκπαίδευση χρειαστήκατε για να φτάσετε ως εδώ? Η εκπαίδευση είναι συνεχιζόμενη. Παίρνουμε μια βασική εκπαίδευση στην αστυνομική σχολή, η οποία περιέχει νομικά θέματα, θέματα αντιμετώπισης, διαχείρισης κρίσεων, αυτοάμυνα, αυτοπροστασία, σκοποβολή και οπλοτεχνική. Όλα αυτά όμως βέβαια, επειδή είναι πολύ δυναμικά, είναι συνεχώς αναβαθμιζόμενα, οπότε εκπαιδευόμαστε συνέχεια. Ποιες δεξιότητες θεωρείτε απαραίτητες για αυτό το επάγγελμα? Πρέπει να έχει αναπτυγμένη την ορθή κρίση, να είναι ορθή κριτική. Πρέπει να πάρουμε πολύ κρίσιμες αποφάσεις σε πολύ ελάχιστο χρόνο. Αυτό είναι και το προκλητικό και το δύσκολο του πράγματος. Τι σας αρέσει περισσότερο στη δουλειά σας? Να λαμβάνω αποφάσεις σε πολύ γρήγορο χρόνο, οι οποίες μπορεί να είναι πάρα πολύ σημαντικές μέχρι και για τη ζωή ενός ή πάρα πολλών ανθρώπων. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις και δυσκολίες που αντιμετωπίζετε? Οι δυσκολίες είναι ότι αρκετή μερίδα των ανθρώπων στη δικιά μας τη χώρα δεν έχουν αγκαλιάσει το επάγγελμα και την ιδιότητα έτσι όπως ενδεχομένως θα περίμεναν οι αστυνομικοί. Δεν είναι επί του παρόντος να πούμε ποιος, αν είναι δικαιολογημένο ή όχι, πάντως αυτό ισχύει. Θέλετε να μοιραστείτε κάποια ιδιαίτερα σημαντική στιγμή στην καριέρα σας? Ιδιαίτερες στιγμές είναι όταν τελικά σώσουμε ανθρώπους. Μέχρι και σε φωτιές έχουμε χρησιμοποιηθεί, σε προστασία στο περιβάλλον, σε φωτιές, σε θεομηνίες, σε καταστροφές ή παραδείγματος χάρη το τελευταίο παράδειγμα σε μια ληστεία με ομηρία, όταν σώθηκαν και παραδόθηκε, δηλαδή όταν σώθηκαν όλοι οι παρευρισκόμενοι εκεί, οι πελάτες του καταστήματος, του τραπεζικού, και ο κακοποιός ληστής παραδόθηκε. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνουμε κάτι χειρότερο. Τι συμβουλή θα δίνατε σε ένα νέο που θέλει να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα? Αν του αρέσει και θεωρεί ότι μπορεί να είναι χρήσιμος σε αυτό και του αρέσει να προσφέρει στην κοινωνία, ναι, θα ήταν καλό να το κάνει. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται ο κλάδος σας τα επόμενα χρόνια? Ζήτηση στον κλάδο σίγουρα υπάρχει. Παλιότερα ήταν πιο κορεσμένα. Τώρα και παγκοσμίως. Δηλαδή, χθες έβλεπα μια διαφήμιση που θέλουν στη Νέα Υόρκη, λέει, αστυνομικούς, παραδείγματος χάρη, γενικότερα. Αλλά και στην Ελλάδα θεωρώ ότι έχουν ξεμπλοκάρει θέσεις και θεωρώ ότι αν κάποιος το βάλει στόχο, σίγουρα θα τα καταφέρει.